Το tier μπορούμε να το κάνουμε unlock ή όχι? Ποιο tier, έχει πολλά tier. Το Emerald Terra. Το... Μπα, όχι. Ως Era. Τι. Μπα, δεν το προτείνω. Σε 3 λεπτά. Το είδα αυτό, Ορφέα. Απλά τώρα θα πάρω γιατί υπάρχει έμερε. Όχι. Κανένα με Emerald, ρε φίλε. Πήρα οψίδιο. Βάλα δύο προτζάμπα παίρνει ο ψηφιάς. Χωρίς πλάκα. Ποτέ θα αυτός. Είσαι οκ? Πιο οκ, δεν μπορούσα. Α, τι κάτσε. Τι έγινε πάλι? Σημαίνει κάτι ή από ψυχιατρίο, κάτι έφυγε. Titan, βγαίνει ο Κολοσσέος μου. Και όντως, άλλα 16 obsidian. Παιδιά, σόρπα τόσο πολύ. Εγώ το έχω γεμίσει με obsidian, δεν χωρώ άλλο. Δεν ξέρω. Να πάω στο μποσάκι τώρα, βαριέμαι. Πάνε, why not. Κερδίζεις κάτι από εκεί, όχι? Νίκα στην Κολοσσιά, δείτε. Έφυγα. Κάτω ό,τι θέλετε, θα το νικήσω. Βλέπω τα τάξη που κάνει. Όχι, δεν χρειάζεται, μπορώ μόνος. Πού είναι τα τάξη? Ρε, μερικές φορές. Όπα! Ένα λεπτό, Ορφέα, θα το προτείνω. Θέλω να δω πόσο σκάει το crossbow. Εμένα και 9 σκάει. Είναι ακραίο για το crossbow. Αξίζει. Άντε πήγα. Πάμε. Δεν έκανες τίποτα Κολοσσέ. Πώς. Γεια, έχω 27 diamond, τι θα κάνω τόσο. Καλά του παρέφηκα. Πάμε. Πάμε. 20 δευτερόλεπτα. Α, οκ, εντάξει, γυρνά βάση. Better be ready. Ας το βρω. Άλλη μέρα τα ρίσκα. PvP enabled. Μπρο, έχω 24. Βέβαια είναι εντελώς άχρηστα. Ωραία, ακούστε. Κάποιος πως θα πεθάνει στην Έλα Τι ρε. θα πέφτει στο Παλέρμο. Κάποιος από εσάς θα πεθάνει. Εύχομαι να μην το κάνει να Γιαννάκη. πάει η ώρα, ρε. Γιαννάκη, κύριε, τι ώρα είναι? Οκ, το έχω καταλάβει τι εννοείς. Ώρα να πεθάνεις. Δεν το περίμενες αυτό, Εγώ Νιώθεις τα βέλη, τα νιώθεις. όχι. Γιατί θέλω να πουσάρω τώρα, μπρο. Συγκρατήσου όσο πιο πολύ μπορείς. Ένα ορκ που έδωσε 6 emeralds. Μόνο εγώ είχα πάρει πόσα emeralds από πόσα ώρες. Και Ποιος το έκανε αυτό? Γιαννάκη, προβόλησες. εγώ. Ναι. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Ποιος... είδα μια σφαίρα που πηγαίνει προς το κέντρο. Για να έχει φας κάρμα, στο υπόσχομαι. Τι έκανα. I will come for you. Τι έκανα. Πες μου και θα πώς θα κάνεις τώρα, στο. Καλά, εγώ δεν πάω
πάω στον Titan. Ναι, πάνε. Αλλά άμα θες να αφήσεις για το τέλος, πάλι να γίνει το ίδιο. Οκα. Δεν έκανε ωραία, εντάξει ρε. Οκ, αφού το θες έτσι. Άτκο τόσο, ρε. Απλά εγώ θα Γιαννάκη, πάρω. πού σάρε. Α, ούτε καν δεν μ' αξιέρω. Και πάμε... Ωραίος. Γιαννάκη, έτσι και μου σ' άρεσε το παιδί μου, αν Όχι, όχι. Δεν, Εγώ στο προτείνω να το δεν κάνεις. θα έκανα κάτι τόσο. Καλά, εντάξει. μπορείς να Δεν το θα έκανα κάνεις. κάτι τόσο... Γεια σου. Πω, το είδα. Εγώ σε πω τι ώρα είναι. Πώς έχεις τόσο καλό aim, ρε φίλε. Μ' άρεσε. Πώς το κάνεις Από αυτό. Minecraft. Από Minecraft. Εντάξει. Δεν ξέρω. Πρώτο Titan. Θα χτίσω αλήθεια. Ούτε τι ήταν στο Attack on Titan ήταν ο Μπρο. Ω! Κάνε ένα build εδώ. Hey! Πρόσεχε. Bro, Γιαννάκη, τώρα δεν θα με προβολείς. Έλα, ψάφα. Ναι, ναι. Εγώ καλά είμαι, έχω κάνει ένα build στο Γιαννάκη που έκανα χέρσο. Έχεις κάνει team με το Γιαννάκη. Όχι, Όχι. build. Όπα, hello. Ω! Ήρθε η ώρα του Έλα κάρμα. ρε φίλε. Μην το σπάσεις, please. Please. Ναι. Άντε, bye. Goodbye. Τι ήταν αυτό. Δεν το έσπασες καν, οπότε είμαι happy. Τι είναι το παιδί. Πετάς fire charges. Το σπάσες? Όχι, αλλά κοίτα τι ώρα είναι. Ω, έκανα teleport μέσα στο bed. Όχι, έλα ρε φίλε. Φύγε. Θα κάνεις teleport στο Γιαννάκη, σπίτι, το τρέχα. βλέπω, σε βλέπω να κάνεις ascend. Φεύγω. Να το πάει. Όχι. Γιαννάκη, είναι το τέλος σου, το ξέρεις. Γιαννάκη, είναι το τέλος σου, μπρο μου. Ποιος το λέει αυτό? Εγώ. Εγώ. Εμείς. Εμείς. Ένα μηδέν. Ποιος το λέει αυτό? Εμείς. Μπρο, σκάει 41 damage από μακριά. Το ξέρεις. Η βαλίστρα σκάει 21 damage. 41. Το ξέρεις. Ναι, το ξέρω. Είναι ακραίο. Τα baits πάνε τώρα, νομίζω. Καλή σαν. νύχτα σας. Πάει block decay. Πάει block decay. Οκ. Ξέχασα να παίρνω blocks, ρε φίλε. Ωραία, είμαστε όλοι one shot τώρα. Ναι, Ωραία. One shot, μια ζωή όλα είναι. αυτά τα άχρηστα. Δεν έχω blocks, ρε. Κα- Bro, θα είναι από τα πιο επικά endgames που θα έχω ποτέ στη ζωή μου. Αλήθεια, ρε. Εγώ έχω αυτή τη φορά είμαι έτοιμος. Με Enterprise, με TNT, με Fireball, τα πάντα. Bro, εγώ δεν παίρνω TNT γιατί είναι λίγο σπαστικά. Και δεν αξίζει, αλλά Εγώ θα παίρνω για να σπάσω εγώ τα νεύρα. δεν προδίδω τα items μου. Δεν είναι υπερβολικά σπασμένα. Κάκι, εγώ αν μπορώ μια mail απλώς. Bro, απλά έχω 29-30 damage. Οκ. Ωραία. Ω, Ωραία. Άντε bye. Τι, πέθανες. Όχι, αλλά τώρα πέφτουν τα blocks. Οπότε εγώ φεύγω από τη βάση μου γιατί κάτι δεν θα πάει καλά. Ωραία, Κι εγώ, bro. ήρθε η ώρα. Παιδιά, τρέξτε όλοι, αλήθεια κάτι δεν θα πάει καλά. Εκεί που το περιμένετε θα πέσετε. Ξέρουμε, bro. We are not stupid. Εγώ προειδοποιώ. Όπα, bro, μην παραπέσω. Δεν μπορώ να κάνω τα tower up, ρε φίλε. Κοίτα εδώ. Τσιλί. Εγώ προσπαθώ παντού, μου πέσει καμιά ώρα. Θα χρησιμοποιήσω μια τακτική κάποιου ανώνυμου.
Άμα θελήσετε, ελάτε εδώ πάνω. Ω, shit! Να μάθεις να κλέβεις. Ποιος έκλεψε? Τι έκλεψε? Όχι, τακτική του. Α, εντάξει. Οκ. Συστά μου πέρασε αυτό. Ναι, μάθατε την τακτική μου τώρα και θέλετε όλοι. Δεν μας αρέσει καλά αρφαία. Βλέπεις το θάνατος είναι πολύ κοντά. Έλα Γιαννάκη, θες. Θες. Μπρο, Κι άλλο σας θάνατο. βλέπω τα name tags σας εκεί κάτω. Γι' αυτό δεν θέλω, γιατί άμα παίξουμε fight θα μπορεί να μπουκάρει ελεύθερο ο άλλος. Οπότε... Με πέτυχε μπρο. Το κατάφερα. Μπρο, ήθελα να Μα- πω εκεί κάτω. Θα ξαναβγεί Titan, θα ξαναβγεί Titan, θα ξαναβγεί Titan. Τι λέει? Ούτε καν, μπρο, ούτε καν. Α, το πίστεψα. Μπρο, αγχώνομαι ρε. Πέσε κάτω απλώς. Ωραία, ωραία. Έλα. Ξέρω ότι άμα δεν κατεβώ θα περνάει την ώρα και θα είσαι. Ένα λεπτάκι λίγο, ένα λεπτάκι παιδιά. Ένα λεπτάκι, μην με χτυπάτε, μην με χτυπάτε. Όπα, ναι. έχει την τίτλος. Ένα λεπτάκι λίγο. Μην με χτυπάτε. Θα πεις από το Void. Θα το φάει το Titan ή το Void, ένα από τα δύο. Θα σε φάει το Void! Θα σε φάει το Void! Ρε! Είμαι τώρα να πάω να το πήξω ένα σιχλάχος. Έλα. Τρέχα. Ωραία. Το Void πήγες. Έλα. Κοιτάει τα στη μέση, πού πρόσεχε. Κάτσε εκεί κάτω, αγχώνομαι που είναι μόλις. Πάμε. Όπα, σε. Όπα ρε φίλε, βλέπω. Βλέπω να πέφτουνε ρε φίλε. Όπα ρε. Έλα ρε φίλε, κατέβηκε. Παιδιά, ακούστε. Κάτι δεν θα καθόλου καλά. Μπρο. Ω, πέφτουνε. Όχι! Έπεσες. Τι έκανα. Έριξα την ώρα που πέφτανε τέτοια και με έβγαζε μια τρύπα. Λοιπόν, κάποια στιγμή κάποια chunks θα μείνουνε. Κάποια chunks μένουν ώστε να συνεχίσει το game. Όχι, τελικά δεν μένουν. Όχι. Σας εύχομαι good luck, παιδιά. Wish you the best. Έλα, όχι. Για να ξέρετε, Όχι! κανένα κομμάτι Το Void. Όχι. Σκότω! Τώρα, Γιαννάκη! Είναι ευκαιρία σου. Τα λεπτά που σου αρκωστάει. Α, δεν βγει! Θα πέσει το ποτάκι! Έλα. Μα ο πρώτα ήταν ζει ακόμα. Βάζει. Γιαννάκη, αλήθεια τώρα. Nice. Είχε το bow GG's. και προσπαθούσε να πετύχει. Ρε φίλε, έπρεπε να πω first person, δεν μπορούσα. GG's, παιδιά. Ωραίο ήταν Αυτό ωραίο. ήταν το βίντεο, παιδιά. Εύχομαι να σας άρεσε. Αυτό. Κάντε Τα λέμε ένα στο επόμενο like βίντεο. για και άλλα βίντεο σαν αυτό. Θα τα πούμε την άλλη φορά. Αι. Αντίο.